Αν θέλεις, αφιέρωσε περίπου 40 δευτερόλεπτα για αυτό το βίντεο, γιατί σου υπόσχομαι ότι θα σου αλλάξει την ημέρα, μη σου πω και ολόκληρο το μήνα. Λέγεται πως λίγο πριν φύγει από τη ζωή ο Μέγας Αλέξανδρος, είχε 3 επιθυμίες για την ταφή του και το θάνατό του, και γι' αυτόν τον λόγο κάλεσε τους στρατηγούς του και τις ανακοίνωσε. Η πρώτη του επιθυμία ήταν το φέρετρό του να το σηκώσουν οι καλύτεροι γιατροί της τότε εποχής. Γιατί? Για να καταλάβει ο κόσμος ότι μπροστά στο θάνατο κανένας δεν μπορεί να σε σώσει, ούτε και οι καλύτεροι γιατροί. Η δεύτερη επιθυμία του ήταν ο δρόμος προς την ταφή του να στρωθεί με όλα τα πλούτη και τους θησαυρούς που είχε αποκτήσει ο Μέγας Αλέξανδρος στη ζωή του. Γιατί? Για να καταλάβει ο κόσμος ότι τίποτα από τα πλούτη και ό,τι έχουμε χτίσει εδώ πέρα σε αυτόν τον κόσμο δεν παίρνουμε μαζί μας. Και ότι κανένας χρυσός δεν αγοράζει το χρόνο. Η τρίτη επιθυμία του Μέγα Αλέξανδρου ήταν τα χέρια του να αφαιθούν έξω από το φέρετρο ανοιχτά και άδεια. Γιατί? Για να καταλάβει ο κόσμος ότι ήρθαμε σε αυτή τη ζωή με άδεια χέρια και φεύγουμε με ακριβώς τον ίδιο τρόπο, με άδεια χέρια. Όλα αυτά τα έλεγε ένας άνθρωπος που έζησε 2.500 χρόνια πριν. Ουσιαστικά ο άνθρωπος που κατέκτησε όλο τον κόσμο φρόντισε να μας θυμίσει τι έχει πραγματικά σημασία. Η υγεία, ο χρόνος και οι στιγμές μας. Like και share αν σου άρεσε.